παλικάρια, μακροφόρια, δεν λέτε. Διατησία, νεαρά παιδιά πλούσιο. Νεαρά παιδιά διατησία. Νίκο! Μπράβο, μπράβο. Έλα ρε Βασίλη. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Καλό είναι καφές. Μπράβο Σάκα ρε! Πάρτο! Τι θα πάσει κάνε! Ήρθε! Δεν μπορώ, πάμε! Έλα, λίγο! Την είδες στη φάση πως έγινε? Ναι, κατέβασε την μπάλα ο έξαρχος, τη γύρισε στο Δημητριάδη, αυτός με τη μία σούταρε από το ύψος της περιοχής, η μπάλα μου σύριζα από το δοκάρι και κόρνερ, βρήκε σε αμυντικό. Εντάξει, έλα πάει. Κάτσε λίγο. Όπα! Πρεσάτε τώρα, τα δάχτυλα να ξέρεις. Διατητά. Ωρε μαλάκα! Γάμω το κόλο σου, γάμω.
Πάρε, πάρε! Πάνω στην μπάλα, πάνω! Πάνω, φύγε στην μπάλα, πάνω! Άντε Χρήστο! Όχι φάουλ! Λίγα δευτερόλεπτα μετά το τέλος του παιχνιδιού του Πολυκαδίου με το Μακροφόρη, νικηφόρο το παιχνίδι για τον ΠΑΣ σήμερα. Ένα πολύ σκληρό, πολύ δυνατό παιχνίδι, όπως αρμόζει στις δύο ομάδες.
Χρήστο, εσύ είσαι ο πιο αρμόδιος να μας πεις. Δώσε μας λίγο την εικόνα του παιχνιδιού, πώς την είδες εσύ και τελικά που κρίθηκε το παιχνίδι. Καταρχάς, καλησπέρα σας. Ήταν ένα τέρμι με τα όλα του. Πιστεύω είχε δύναμη, είχε ένταση, είχε πάθος και από τις δύο ομάδες. Στο πρώτο ημίχρονο και οι δύο ομάδες μπήκαμε αναγνωριστικά στο παιχνίδι, θα έλεγα. Δεν είχαμε τόσες πολλές ευκαιρίες. Και εμείς και το μακροφόρι, πλάγαμε τουλάχιστον τα νότα μας, θα έλεγα. Στο δεύτερο ημίχρονο, μετά και από τις οδηγίες του προπονητή μας που είδαμε κάποιες τρύπες που είχε η ομάδα του μακροφορείου, καταφέραμε και πάλι με υπομονή να τους πιέσουμε μπροστά και να έρθει το γκολ που ήρθε και στην κατάλληλη στιγμή. Πιστεύω ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Η ομάδα βρίσκεται στους 21 βαθμούς. Πιστεύω ότι ο κόσμος είναι πολύ χαρούμενος με αυτό που βλέπει. Και εύχομαι από εδώ και πέρα συνέχεια να βλέπουμε αυτά εδώ πέρα τα παιχνίδια να κερδίζουμε. Να δούμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά και να κερδίζουμε. Εσύ μιλάς για παιχνίδια ξεχωριστά, Χρήστο, εγώ θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Η Λαμία σήμερα έκοψε βαθμούς εκείνη. Η ομάδα έχει φτάσει στους 21 βαθμούς. Μπορεί η ομάδα να κάνει την υπέρβαση? Να μην μιλήσουμε για τη σωτηρία, γιατί νομίζω ότι τα Λευκάδια με την ποιότητα που έχει, με το υλικό που έχει, δεν νομίζω να μιλάμε για σωτηρία, έτσι. Εντάξει, στην αρχή της σεζόν δεν έχουμε πει ότι η ομάδα να κάνει τον πρωταθλητισμό. Έχουμε πει ότι ξέρουμε ότι παίκτες είμαστε όλοι, ότι έχουμε προσωπικότητες παίκτες. Αν έρθει η περίπτωση της ανόδου, είναι καλοπροαίρετη για μας. Δεν θα πούμε όχι, δεν θέλουμε να βγούμε κατηγορία, γιατί ξέρουμε τις δυνατότητες της ομάδας. Αυτό που κοιτάμε σαν ομάδα είναι κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Τώρα, άμα δούμε ότι μπορούμε να πάμε και για πρωταθλητισμό, γιατί όχι. Χρήστο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε υγεία και ευχαριστούμε για τη συνέντευξη.